Καλημέρα από Ιρλανδία, δεύτερη μέρα σήμερα. Πορεύομαι νότια περιμετρικά της χώρας από το Wild Atlantic Road. Πίσω μου έχουμε το καράβι Crete Boom, έτσι ονομάζεται. Είναι ένα από τα καράβια που φτιάχτηκαν επί Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου από τσιμέντο, και ο λόγος ήταν ότι στην Αγγλία τελείωσε το ατσάλι τότε, εν καιρό Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Έτσι άρχισαν να φτιάχνουν τα πρώτα καράβια από τσιμέντο. Το πλοίο πίσω μου πήρε μέρος στο πόλεμο και τα κατάφερε, και μετά αποφασίστηκε ότι θα το φέρνανε σε αυτό το ποτάμι για να το πουλήσουν, γιατί εδώ τι παίζει η φάση με τις παλήριες, και κάθε φορά που η παλήρια φεύγει και ξανάρχεται φέρνει πάρα πολύ άμμο και μπλοκάριζε το λιμάνι. Έτσι αποφασίσαν να το φέρουν εδώ και να το βυθίσουν, για να σταματάει την άμμο που έρχεται με την παλήρια. Αλλά την ημέρα που το φέρνανε είχε τρελή κρυκουνία και έπαθε μεγάλη ζημιά από κάτω, χτύπησε από κάτω και βυθίστηκε μερικώς κάπου στο ενδιάμεσο, όπου ήταν και εκεί 40 χρόνια, μέχρι που μεταφέρθηκε εδώ για αξιοθέατο. Αυτή είναι η ιστορία του Crete Boom, και ελπίζω το Crete Boom να είναι το θέμα φωτογράφησης μου απόψε, άμα δεν με διώξει κανείς από εδώ πέρα, γιατί είμαι πολύ κοντά στην πόλη. Βρίσκομαι στο Derigimlach. Το σημείο αυτό στην Ιρλανδία είναι πολύ σημαντικό για διάφορους λόγους. Εδώ ο Τζουλιέλμο Μαρκόνι είχε στήσει το μεγαλύτερο ασύρματο σταθμό του κόσμου. Τηλεγραφήματα δηλαδή έστελνε. Επίσης σε αυτό το σημείο εδώ πέρα πίσω μου, η πρώτη κατευθείαν υπερατλαντική πτήση προσγειώθηκαν κάπου εδώ. Δεν το λες και προσγειώθηκαν, τρακάρανε. Ναι, εδώ το Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο ο στρατός το πρόσεχε, γιατί ήταν πολύ σημαντικό σημείο για τα τηλεγραφήματα. Μετά στον εμφύλιο πόλεμο των Ιρλανδών το IRA το κατάστρεψε. Διάφορα πράγματα γίνονται εδώ. Πολύ ενδιαφέρον.
Αναμένουμε να πέσει σκηνή, ξυλωθεί. Είμαι εδώ στο πύργο Μαρτέλο. Ο τύπος του πύργου είναι αυτός που βρήκα και έστησα τη σκηνή σε σημείο που δεν με έπαιρνε ο αέρας, φύσαγε από την άλλη πλευρά, αλλά γύρισε κατευθείαν αντίθετα ο αέρας, φύσαγε κατευθείαν πάνω στη σκηνή. Είναι 2:30 από τις 12 πάει αυτό το πράγμα. Δεν έχω κοιμηθεί καθόλου. Δούμε τι θα γίνει έξω, γίνεται της πουτάνας. Μόνος μου με τέτοιον αέρα δεν μπορώ να μετακινήσω τη σκηνή. Το μόνο που μένει είναι να μείνω μέσα και να την υποστηρίζω από τη μέσα μεριά, μην πέσει πάνω μου πάλι, γιατί αυτό θα ήταν ταλαιπωρία μεγάλη τώρα. Αυτά. Καλημέρα. Ναι, η σκηνή δεν έσπασε, κατάφερα τη μάζεψα μόνος μου. Δεν ξέρω γιατί, αλλά πάντα κατά τις 6 το πρωί ο αέρας είναι πολύ πιο δυνατός. Μιλάμε τώρα να κρατάω τη σκηνή και με τα δυο μου χέρια και με τα πόδια μου να την κρατάω και να θέλει να φύγει. Είχα στήσει, την είχα δέσει και είχα βάλει και όλα τα πασαλάκια τόσο καλά που ήμουν σίγουρος ότι δεν θα σπάσει πασαλάκι. Αυτό που με προβλημάτιζε είναι ότι μάλλον θα σκιστεί το ύφασμα. Ευτυχώς τα κατάφερα. Δεν κοιμήθηκα καθόλου. Όλη νύχτα καθόμουν και την κράταγα. Λοιπόν, πίσω στους πύργους Μαρσέλο. Αυτοί οι πύργοι φτιάχτηκαν το 19ο αιώνα σαν μια γραμμή άμυνας απέναντι στον Ναπολέοντα, γιατί υπήρχε υποψία ότι ο Ναπολέοντας ήθελε να εισβάλλει στο Ηνωμένο Βασίλειο χρησιμοποιώντας την Ιρλανδία σαν πίσω πόρτα. Και η αρχιτεκτονική τους είναι στάνταρ. Πολύ χοντρή τείχη για να μην μπορούν να σπάνε από τα κανόνια των πλοίων. Κυκλική, πάντα κυκλική. 3 επίπεδα. Ένα με πυρομαχικά και πυρίτιδα, ένα με τους άνδρες που επάνδρωναν τον κάθε πύργο και στο υπόγειο υπήρχε φαγητό και νερό, και ένα μόνο κανόνι από πάνω, το οποίο με ένα μηχανισμό μπορούσε να περιστρέφεται γύρω γύρω και να βαράει σε 360 μοίρες. Αυτός είναι σε πάρα πολύ καλή κατάσταση. Θα μπορούσε να έχω καλύτερη νύχτα. Είχα στήσει τη σκηνή σε τέτοιο σημείο όπου δεν φύσαγε εκείνη την ώρα και σκέφτηκα ότι θα ήταν πολύ καλό σημείο και για φωτογράφηση με τη σκηνή και όλα αυτά. Δίπλα από τον πύργο είναι αυτό το χαλασμένο παλιό σπίτι, τέλος πάντων. Θα μπορούσα να στήσω εδώ μέσα τη σκηνή μου, αλλά αφού ήθελα να βγάζω φωτογραφίες, τι να κάνω. Τέλος πάντων, η ώρα είναι 6:30 περίπου και συνεχίζω με πολύ κακό καιρό, βροχή και αέρα σήμερα. Έχω να κάνω 400 χιλιόμετρα.
Προδιαγράφεται να ζήσω ακόμα μια συναρπαστική νύχτα με ανέμους. Ήδη άρχισε από τώρα να φυσάει.